Αφιέρωσε το κάτω. Και εγώ κάνω και ψήματα, ρε φίλε τώρα. Τσιρίκος, Τσιρίκος. Το δεύτερο στην κατηγορία Α είναι ο Πέτρος. Συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια. Πέτραν, Πέτραν. Αγώνεσαι, σε το λένε. Βάλε μου ένα πιο νερό. Ο πρώτος στην κατηγορία Β, ο Αποστόλη. Αποστόλη, Αποστόλη. Πες μας ένα τραγούδι τώρα. Τελευταίο κύπελο. Θα σηκωθεί η Κέλλη να το δώσει. Είναι ο δεύτερος στην κατηγορία Β, ο Χρήστος. Εγώ και πόντο. Όχι, όχι. Μπας. Δεν θέλω να τα αφιερώσω στη μάνα μου. Τι θα πάρω. Χρήστος, Χρήστος, Χρήστος. Τώρα να βγάλουμε με τα κύπελα μια φωτογραφία και μετά να βγάλουμε όλη η παρέα για τον Έλα, ημερολόγιο. σηκωθείτε. Αδερφέ Αλφα. Οι αλφάδες μαζί και... We are the champions. Χαράζω τον βία, δεν μπορώ άλλο. Η φωτογραφία αυτή θα πάει στο downtown, έτσι. Σε ποιο? Στο downtown η φωτογραφία, αύριο. Ποιος είναι στο λοιπόν. Να κάνουμε το πανό. Το κάνεις την τσαμπά. Για σοκολατάκια είναι γαμάτο. Το πρώτο μου κύπελο. Εντάξει ρε. Είναι ένα πλαστικό που πίνα μόνο μου, αλλά έτσι. Βασίλη, γιατί δεν πάμε μέσα εκεί που κάνουμε το κάρ. Όχι μωρέ, εντάξει. Προσπαθείτε όλοι να κάτσουμε εκεί να κάνουμε μια ομαδική φωτογραφία. Όλοι. Και όλες. Σε περνάει από χάρη. Κάτσε. Για δήλωση. Κλείσε. Εγώ δεν είμαι εξουσιότητα.